καταλαβαίνεις πόσο καιρό έχεις να... Κάτσε να σε κατεβάσω λίγο. Πόσο καιρό έχεις να κάνεις YouTube βίντεο όταν πας και τραβάς κάθε το βίντεο. Για εισαγωγή. Bonjour, καλώς ήρθες. Σήμερα είναι Κυριακή. Να περάσουμε μαζί αυτήν την ημέρα. Ίσως και αύριο, θα δω. Θα ήθελα λίγο να σε πάρω μαζί μου. Και επίσης, ο λόγος που το κάνω αυτό περισσότερο είναι για να αρχίσω λίγο να παίρνω τα πάνω μου και να δημιουργώ περιεχόμενο, να δημιουργώ βίντεο. Ελπίζω να με ακούς, γιατί δεν χρησιμοποιώ το μικρόφωνο. Νιώθω αυτοπεποίθηση ότι εσύ με ακούς αυτή τη στιγμή, οπότε θα το πάμε κάπως έτσι. Θα πάω με μια φίλη για brunch στο κέντρο, σε ένα μέρος που θέλω πάρα πολύ να δοκιμάσω και θα χαίρομαι πάρα πολύ. Το σημερινό βίντεο θα είναι tea και reality check μαζί. Η πραγματικότητα με χαστούκισε αρκετές φορές τους τελευταίους 3 μήνες από το Δεκέμβριο, οπότε ήταν μια καλή ευκαιρία να πω ένα hi, εδώ είμαι και είμαι εδώ για να περάσουμε ποιοτικό χρόνο μαζί, να δούμε και να κάνουμε πράγματα μαζί, να μάθουμε για το τσάι και τα βότανα, γιατί δεν το ξεχνάμε κι αυτό. Νιώθω ότι είμαι άχρωμη, πρέπει να βάλουμε ένα κραγιόν. Οι επιλογές μου είναι αυτές γιατί δεν ξέρω αν το είδες. Έγινα καστανή. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και με έχει βολέψει γιατί το ginger, ναι μεν ήτανε wow και όλοι με έβλεπαν και μου λέγανε τέλειο μαλλί και... Αλλά περνάω μια φάση που θέλω να είμαι ο εαυτός μου και θέλω να είμαι πιο sophisticated. Get it? Και γι' αυτό είπα να κάνω αυτή την αλλαγή και να το κόψω κιόλας. Θεωρώ πως ταιριάζει περισσότερο με την επιδερμίδα μου και μπορώ να φοράω τα αγαπημένα μου χρώματα και στα ρούχα. Μην με βλέπεις τώρα μες στα μαύρα, απλά πήρα αυτήν την μπλούζα και το παντελόνι. Vintage. Love vintage. Δεν σου είπα. Θα στα πω μετά τον καφέ, την απόφαση που πήρα για το 2026 και για το να μην αγοράζω fast fashion ρούχα. Αλλά θα τα πούμε λίγο περισσότερο μετά. Και μετά μου. Νομίζω θα πάω με το mauve από NYX. Είναι πιο άπαλο. Για να πιάσουμε ένα-ένα τα θέματα, σου είπα ότι χάθηκα κάπως και είναι είναι λογικό. Η ζωή έτσι είναι. Ωστόσο, για κάποιο λόγο δεν είχα κανένα κουράγιο. Βασικά κατάλαβες, αυτό παθαίνω. Μπλοκάρει το μυαλό μου, αλήθεια. Έκανα το πρόγραμμά μου, όλα θεωρητικά πηγαίνανε τέλεια, δηλαδή είμαι master στο να κάνω προγράμματα. Μία τριχοτομίσα. Αλλά όταν ερχόταν η στιγμή να το πραγματοποιήσω αυτό το πρόγραμμα, δεν γινόταν. Αυτό τώρα πώς λέγεται? Απλά βαριέμαι, δεν έχω όρεξη, δεν ξέρω. Στην αρχή με τιμωρούσα, με κακολογούσα, μου έλεγα άσχημα πράγματα. Μετά προσπάθησα λίγο να το βρω, να μην με τιμωρώ τόσο πολύ, να βάζω μικρότερους στόχους, γιατί έβαζα πολύ μεγαλύτερους στόχους στην αρχή. Ωστόσο, υπήρχε μια καθυστέρηση και έβαζα άλλες προτεραιότητες. Όταν έχεις μερικά θέματα υγείας, εννοείται πως θα βάλεις αυτό σαν προτεραιότητα. Και είχα πιάσει τον εαυτό μου να δικαιολογώ και σε μένα, αλλά και στους γύρω μου, στους πολύ κοντινούς μου ανθρώπους. Όταν νιώθω ένοχη που απλά δεν κάνω πράγματα, αλλά ξέρεις τι, συμβαίνουν και αυτά. Και αν έχεις ανθρώπους που σε στηρίζουν, αυτό το δύσκολο κομμάτι γίνεται πιο εύκολο. Όσο εγώ μιλάω και κάνω χείλη, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι εφικτό. Και μια μοίρα. Είμαστε έτοιμοι. Πάω να πάρω το μετρό και τα λέμε στο κέντρο. Τι σου έλεγα πριν, ότι με τιμωρώ και με κριτικάρω για τα προγράμματα που κάνω και δεν τα τηρώ. Έκλεισα την κάμερα και μόλις το έκανα. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Γιατί άργησα 5 λεπτά στο πρόγραμμα που είχα εγώ στο κεφάλι μου. Για καφέ πάω, τσί. Μάντεψε τι έγινε. Αρχικά βρήκα την Αφροδίτη. Θυμάσαι βρε την Αφροδίτη? Στο Ζάγκρεμπ. Θυμάσαι, ωραία, τέλεια. Κατεβήκαμε στο κέντρο και όχι μόνο εγώ και μισή Θεσσαλονίκη. Μη σου πω τα 3/4 της Θεσσαλονίκης. Δεν βρήκαμε στο Χάρις, δεν βρήκαμε στο Φίλια, δεν βρήκαμε πού αλλού. Καλά, το Φλάφι, βλακεία είναι, μην πας. Δεν πάω το hype. Και οπότε πάμε να δούμε πού αλλού θα βρούμε. Έχει πέσει στο τραπέζι το πάρκο. Τι άλλο? Και το Las Ramblas που έχουμε πάει, αλλά εντάξει, ξέρουμε ότι είναι καλό, σωστά. Είναι! Αλλά θεωρητικό. Θέλουμε κάτι να έτσι να γίνει το λίγο... Νιώθω ότι δεν έχω άλλες ιδέες, λες και τα έχω φάει όλα σε αυτή την πόλη. Αποκλείεται.
Ωραία, πάμε στο Χας και καταλήξαμε στην έκθεση φωτογραφίας. Προσωπική μου φωτογράφος. Ευτυχώς πήγαμε στην έκθεση δίπλα και άδειασε τραπέζι στο Χας, γιατί πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειο, γιατί νιώθεις ότι δεν είσαι στη Θεσσαλονίκη, απλά έχει ηρεμήσει. Επίσης το σέρβις είναι εξαιρετικό. Η κοπέλα έχει ξανθιά, τύπου τι θέλω φίλη μου. Δεν ξέρω αν μπορείς να δεις τι φέρει. Εντάξει, με διέκοψε η καινούρια μου φίλη. Τι έλεγα, ναι, ότι γενικά και η φωτογραφία και το βίντεο, γενικά όλη η τέχνη, έχει για κάποιο λόγο το σπουδάζουμε. Οπότε μην το υποτιμάς. Μην νομίζεις ότι απλά επειδή ανοίγουμε μια κάμερα ή βγάζουμε μια φωτογραφία είναι εύκολο. Έχει πολλά πράγματα από πίσω. Και πρέπει να εκμεταλλεύσουμε το μυαλό μας και τα μάτια μας για να μπορέσουμε να διακρίνουμε τι είναι ωραίο και τι όχι. Ωραία, φτάνει όμως, πολλά είπα. Όπως σήμερα νιώθω ότι πρέπει να μιλήσω και να πω όσα έχω κρατήσει τόσους μήνες μέσα και θέλω να τα επικοινωνήσω με κάποιον. Εσύ είσαι ο τυχερός, τυχερή, το τυχερό. Ήτανε τέλειο. Νομίζω ότι το Χας πρέπει να γίνει στέκι για ωραίο healthy πρωινό, brunch. Μ' αρέσει που εγώ μιλάω στην Αφροδίτη και δεν καταλαβαίνω ότι μιλάω με την Αφροδίτη. Ωραία, πάμε τώρα να κάνουμε μία βόλτα στην παραλία, έτσι λίγο να φωτοσυνθέσουμε και να πάρουμε κανένα μάτσα. Εσύ θες? Ναι, εννοείται. Έλιο θα πιει μάτσα. Πήρε μάτσα. Πες την αλήθεια τώρα, πες την αλήθεια. Ξέρεις, είναι ωραίο για πρώτη φορά. Νιώθω έντονο και το γάλα, οπότε κάπως καλύπτει την Ματσίλα. Τη ματσίλα, ναι. Παρόλο αυτό σε πήγευση, αφήνει το... Νιώθω το πράσινο
αυτό το τσαγιού? Μου άρεσε πάρα πολύ που μπήκα και ένιωσα πάρα πολύ άνετα. Ζήτησα να τραβήξω και πλάνα και συζητήσαμε και μας είπε το πώς άνοιξε το μαγαζί και τι σημαίνει το όνομα και είναι πάρα πολύ ωραίο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπε. Είναι ένα μαγαζί για την παρέα. Ναι, για να πεις το τσάι σου. Καλά, εντάξει, εγώ τι να πω για το τσάι. Είναι healing 2 ώρα, μου αρέσει, το αγαπώ, ξέρεις. Πάμε τώρα στην παραλία να απολαύσουμε το μάτσα και τον ήλιο. Επιτέλους, γύρισα σπίτι. Η ώρα είναι 5 παρα 10, Παναγία μου. Ήταν ωραία βόλτα, το είχα ανάγκη πραγματικά. Είχα καιρό να βγω έτσι και να απολαύσω αυτή την όμορφη μέρα, όπως και όλοι στη Θεσσαλονίκη από ό,τι φάνηκε. Είπα να καθίσω και να σου πω αυτό που σου είπα το πρωί για την απόφαση που πήρα για τα fast fashion ρούχα. Ήθελα να κάνω ένα disclaimer αρχικά ότι δεν θέλω να σου κουνήσω το δάχτυλο, ούτε να σου πω ότι είναι σωστό ή όχι. Απλά θα σου πω τη δική μου απόφαση. Που λες κάπου στην πρωτοχρονιά ήταν που είδα ένα βίντεο στο YouTube. Το έχω εδώ πέρα, το ξαναείδα γιατί ήθελα να το θυμηθώ πάλι. Δεν ξέρω γιατί. Λες και δεν ήταν σοκαριστικό την πρώτη φορά που το είδα, ήθελα απλά να το ξαναδώ. Είναι από το κανάλι Progetto Happiness και το βίντεο λέγεται Made in Bangladesh. Θα το έχω εδώ σαν thumbnail να μπεις να το δεις. Δείχνει τι συμβαίνει πίσω από τα ρούχα που αγοράζουμε τόσο εύκολα και τόσο φθηνά. Καλά, όχι τόσο φθηνά πλέον, αλλά καταλαβαίνεις, είναι πιο οικονομικά από το να πηγαίνεις σε ένα πιο high-end. Δείχνει συγκεκριμένα τις συνθήκες στο Bangladesh, όπου εγώ έπαθα σοκ. Ήμουνα με ανοιχτό το στόμα όταν το είδα την πρώτη φορά. Τι άτομα δουλεύουν, ότι χρησιμοποιούν παιδιά 7 και 8 χρονών γιατί έχουν πιο λεπτά χέρια και μπορούν να κάνουν τις λεπτομέρειες καλύτερα. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν τα ξέραμε. Δηλαδή, όταν βλέπεις μια ετικέτα Made in Bangladesh, Made in. Ξέρεις ότι δεν είναι και οι καλύτερες συνθήκες εργασίας των ανθρώπων, αλλά αυτό το ότι τα παιδιά μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και δουλεύουν υπερορίες για τίποτα, για πολύ λίγα χρήματα. Και το θέμα δεν είναι μόνο μισθή, δεν είναι μόνο το γεγονός ότι δουλεύουν παιδιά 7 και 8 χρονών υπερορίες. Είναι και τα απόβλητα, είναι και το περιβάλλον. Η μαζική παραγωγή ρούχων σημαίνει περισσότερη κατανάλωση νερού, βαφών και όλο αυτό που καταλήγει στη φύση, στα ποτάμια, στις θάλασσες. Και κάπου εκεί συνειδητοποίησα ότι δεν θέλω να συμμετέχω άλλο σε αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να δίνω εγώ χρήματα και να γίνεται όλο αυτό το πράγμα. Και ωστόσο δεν λέω ότι θα γίνω τέλεια από τη μια στιγμή στην άλλη. Έπρεπε να βρω μια λύση, μια εναλλακτική, γιατί εντάξει δεν μου τρέχουν και ποτά μπατζάκια. Αυτή η λύση για εμένα, και νομίζω ότι έχει μια λογική, είναι το second hand και το vintage. Καλά, όλοι ξέρουμε πλέον το vintage, γίνεται χαμός. Επειδή είμαι και σε ένα μεταβατικό στάδιο, δεν μπορώ να αγοράζω ρούχα και μετά να ξέρω ότι δεν θα μου κάνουν. Είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για εμένα, για το δικό μου mindset, να αγοράζω second hand, να τα χρησιμοποιώ και όταν δεν τα χρησιμοποιήσω εγώ ή όταν μου μεγαλώσουν, αν ποτέ γίνει αυτό, να τα ξαναμεταπολίσω. Ουσιαστικά αυτό για εμένα σημαίνει ότι δεν θα ενισχύσω περισσότερο αυτή την παραγωγή, την fast fashion παραγωγή. Και έχει μεγάλη σημασία. Ναι, δεν είναι συλλογικό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι θα υπάρχει κάποιο αντίκτυπο. Αν σε ενδιαφέρει στο και λίγο αυτό το θέμα, μπες να δεις αυτό το βίντεο. Σου ανοίγει τα μάτια πραγματικά. Οπότε μετά από αυτό το βίντεο αποφάσισα να μην αγοράσω κανένα προϊόν από fast fashion. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα γιατί είχα πάθει μια παράκρουση από τα όισο και έπαιρνα, αλλά όχι, πραγματικά δεν αξίζει. Δεν αξίζει, αλήθεια. Μου αρκούν αυτά που έχω και άμα χρειάζομαι, άμα χαλάσει κάτι, θα βρω ίσως κάποια πιο sustainable ή και ελληνικά brands. Έχω βρει 2-3 που έχω δει ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Οπότε τέλος fast fashion, θα κοιτάω τις ετικέτες για να δω πού φτιάχτηκε το κάθε προϊόν. Ελπίζω να μην το βάρει καλέ πάρα πολύ. Εγώ θα καθίσω λίγο τώρα, πονάνε τα πόδια μου πολύ. Περπατήσαμε 10.000 βήματα. Μπορεί να δω λίγη βασιλικού, έτσι. Να σε φορτίσω καλά, πότε έφτασες κι άλλος 20%. Άντε, τα λέμε μετά. Bonjour, Δευτέρα σήμερα. Έφαγα πρωινό, πήγα στη Λαϊκή, πήγα να πάρω υποτίθεται τις κουρτίνες, αλλά έγινε ένα μικρό μπέρδεμα, οπότε πρέπει να ξαναμετρήσω το ύψος που θέλω να κόψω τις κουρτίνες. Ωστόσο, έχει και σήμερα μια τέλεια μέρα. Τι κρίμα που πρέπει να δουλέψω. Για 2 λόγους πηγαίνω στη Λαϊκή. Για αυγά και ελιές. Για αυγά για εμάς, ελιές για εμένα και το Μίσα.
Και θα σου δείξω σε λίγο τι εννοώ. Η δουλειά σήμερα που έχω είναι μέσα στο σπίτι. Αλλά είναι από αυτά που πρέπει να γίνουν γιατί είναι η δουλειά μου. Έχω 2 edit σίγουρα και έχω να στείλω και 2-3 mail. Θα ξεκινήσω να γράφω ένα PDF ό,τι έχει να κάνει με τα βότανα και το τσάι, έτσι ώστε να τα έχω όλα συγκεντρωμένα γιατί θα χρειαστούν και για ένα άλλο project. Θέλω να μου πεις αν σε ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, να κάνω ένα βίντεο για την εκχύληση, κυρίως για το τσάι. Γιατί αυτό είναι το δύσκολο και από τις ερωτήσεις που λαμβάνω στο Instagram, και αν δεν με ακολουθείς στο Instagram, κάντο. Όταν λέμε τσάι εννοούμε οτιδήποτε προέρχεται από το φυτό καμέλια συνένσης και φυσικά για το μάτσα. Να σου δείξω πώς γίνεται το τέλειο σεφσκής μάτσα. Μπορείς να αφήσεις ένα σχόλιο κάτω και ποτέ ξέρεις. Μπορεί να μου δώσεις έτσι μια εξαιρετική ιδέα για να κάνω κάποιο βίντεο. Και εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Θα του δώσω να γλύψει. Δώσω σακουλάκι με το... Ανέβηκε κιόλας. Και δεν έχει σταματήσει να ζητάει ελιές και την συσκευασία από τα αλλαντικά που παίρνουμε από το σούπερ μάρκετ. Είναι λες και το ξέρει, με το που έρχομαι από το σούπερ μάρκετ αμέσως γκρινιάζει για να του δώσω το... Θα τρελαθώ, δεν μου το κάνω. Δεν θέλει κιόλας, τσατίζεται. Να θυμάσαι, 1,95 και 10 φάσα. Αν λέγεται φάσα. Μου γνωρίζεις που το παίζω και η Δήμα. Πιες νερό. Ήρθα για να ετοιμάσω το μεσημερινό. Θα φάμε σηκωτάκια σήμερα. Και συνειδητοποίησα ότι δεν έχω γράψει στο ημερολόγιο μου το πιο cute ημερολόγιο του κόσμου. Η μαμά μου το έδωσε. Θα πάρω παράδειγμα από τη γάτα μου. Ό,τι δεν μου αρέσει, απλώς θα το αγνώ. Κάθομαι και γράφω στο ημερολόγιο τι έχω να κάνω όλη την εβδομάδα, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ στο να μην τα σκέφτομαι. Άκου τώρα. Επειδή θέλω να τα κάνω όλα πρόγραμμα στο κεφάλι μου, με βολεύει αυτό πάρα πολύ. Οπότε, ναι, το σημειώνω και στο κινητό, αλλά θέλω να τα βλέπω και γραμμένα. Τι τρέλα είναι αυτή, δεν ξέρω. Οπότε, θα καθίσω και θα γράψω κάποια αυτή την εβδομάδα. Τα έχω μπροστά στο τηλέφωνο, το έχω ανοιχτό και έτσι ξέρω τι έχω όλη την εβδομάδα. Το περίεργο είναι ότι δεν έχω τίποτα γραμμένο στο κινητό, ενώ ξέρω ότι έχω δουλειές. Ωραία. 1, 2, την Πέμπτη. Πες με, εσένα σου αρέσει να τα έχεις γραμμένα ή τα βάζεις στο ημερολόγιο και σου έρχεται η ειδοποίηση? Εγώ θέλω και τα δύο, γιατί θέλω να τα έχω όλα υπό έλεγχο. Και αυτό το υπέροχο ημερολόγιο μου το κάνει ακόμη πιο φαν.
Για τροφολόγο τι μέρα να βάλω? Πώς να στείλω μήνυμα? Προκύπτει κάτι καινούριο, το γράφω εκείνη τη στιγμή και έτσι νιώθω ότι φεύγει από το κεφάλι μου. Δουλεύει για μένα. Δεν ξέρω. Αν δουλεύει κάτι άλλο σε σένα, πες το μου. Είμαι ανοιχτή στο να δοκιμάσω πολλά πράγματα από το να τα σκέφτομαι ξανά και ξανά όλη την ημέρα. Και το βράδυ. Μας πήρε η νύχτα, Μίσα. Η ώρα είναι 7 και 20 και εγώ ξεχάστηκα τελείως. Γιατί έκανα edit εσένα. Και τώρα ήρθα στην κουζίνα να κάνω ένα βοτανικό ρόφημα γιατί κάπως νιώθω το λαιμό μου. Δεν ξέρω, είναι αλλεργίες, αρρωσταίνω. Είναι η πρώτη φορά που εύχομαι να είναι αλλεργίες. Θα κάνω ένα βοτανικό ρόφημα και θα σε κλείσω σιγά σιγά γιατί με πήρε πάρα πολύ. Είχα πολύ όρεξη να κάνω το edit και να ετοιμάσω το βίντεο, να το έχεις εσύ την Τετάρτη που λογικά θα το βλέπεις αυτό το βίντεο. Και αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, τότε θα χαρώ πάρα πολύ αν κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι, να γίνουμε έτσι, να μεγαλώσει λίγο η παρέα. Μήπως ήρθε η ώρα να σου δείξω τα βοτανά μου και το τσάι μου. Τι λες? Θέλω να σου πω ότι είχα κάνει και ένα βίντεο με declutter που ήταν εδώ πέρα ο κακός χαμός, αλλά ήταν πολύ χάλια όμως, δηλαδή με μαστίχωνα. Πολύ κακό βίντεο για την ψυχολογία μου και για το πώς ήμουν τότε που έπρεπε να το κάνω edit, οπότε έφαγε χ. Έμαθα όμως με αυτό και είμαι εδώ πέρα τώρα και σου κάνω ένα άλλο βίντεο λίγο πιο χαλαρό. Σε αυτό το μικρό ράφι έχω όλα τα φακελάκια. Έχει και πίσω. Δεν έχω κάτι περίεργο, μην περιμένεις να δεις. Λίπτον, εδώ πέρα. Και εδώ κάτω έχω τα χύμα που λέμε. Και το μάτσα που κάναμε σήμερα. Ανάκατα. Εγώ θα τα κάνω έτσι. Και εδώ πέρα είναι τα βαζάκια μου τα οποία είναι άδεια και περιμένω πώς και πώς να γεμίσουνε. Βλέπεις, τα πάω καλά. Σιγά σιγά τσούκου. Το κάνω πάλι. Αλλά τουλάχιστον έχει τα βασικά και τα αγαπημένα. Τώρα τι να κάνω? Αρέσει που θέλω να τα έχω με τη σειρά και πηγαίνω και βάζω το χέρι μου και το Forest είναι αγαπημένο από Ροέκο. Μήπως να κάνω μια Λουίζα? Θα κάνω αυτό. Λεμόνι δυόσμο Λουίζα. Ωραία. Έχει φυσικά και τις οδηγίες για να το κάνεις σωστά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για αυτήν την εβδομάδα. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο, το πρώτο βίντεο του 2026. Ελπίζω να υπάρχουν πολλά ακόμα βίντεο και ελπίζω να έχω και εσένα παρέα στα επόμενα βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά θέλω να περνάς καλά και να προσέχεις τον εαυτό σου.